Είπα και μια καλημέρα στον αδερφό μου τον Οδυσσέα. Α, αμάξι από πίσω μου. Ρε εσείς, αλήθεια όμως τώρα, έχετε λυσάξει. Εχθές, ο ένας. Τι θα φτιάξεις? Οι φίλοι μου οι αρετοί, χρόνια πολλά φίλοι μου αρετοί, πανέμορφοι, πανέξυπνοι, πανωρέα. Μια πόρτα είμαστε και έρνα και σε εμάς. Εντάξει, θα κάνω και την Παργουμάνα. Θα είμαι πολίτρια, θα είμαι βρεφονιπιοκόμος στο πτυχίο, να μην το έχουμε, να το αξιοποιήσουμε. Θα είμαι κερατζού, καμιά κεριά, θα είμαι σαπουνού, γιατί κάνω και σαπούνια. Θα είμαι μέλισσα της Κιτίνη, δεν φεύγει αυτό από πάνω μου, έχει ριζωθεί. Θα είμαι και Παργουμάνα, τώρα δεν ξέρω τι άλλη ιδιότητα έχω, δεν θυμάμαι τώρα. Και Παργουμάνα, φίλοι μου. Εγώ για σένα. Δεν μπορώ, θα ξυπνήσω άρα και ποτέ. Τι τα κάνω αυτά, μεγάλη γυναίκα. Θα βλέπει και ο μπαμπάς μου. Μπαμπά!